σαν να μην πέρασε ένας χρόνος. Ναι, το είπα αυτό επειδή το προηγούμενο βίντεο είναι εκεί πέρα από ένα χρόνο. Ναι, οκ, δεν είναι τόσο αστείο. Αλλά που ξεκινάει και γεια σας χρησιμοποιείτε σε ακόμα ένα Gym Project, στο δεύτερο επεισόδιο αυτού του project. Ναι, ξέρω, άρχισα λίγο να κάνω ένα δεύτερο επεισόδιο, αλλά τέλος πάντων κάνει αγάπη ποτέ, δεν λένε. Η αλήθεια είναι ότι αυτό το project το έχω πραγματοποιημένο εδώ και αρκετό καιρό, παρόλο που off camera έκανα κάποια σύγχρονα αλλαγές, δηλαδή μου έβαλα κάποια πραγματάκια. Αυτό θα δούμε στο τέλος του βίντεο. Σήμερα λοιπόν θα ασχοληθούμε με κάτι ιδιαίτερο. Σήμερα λοιπόν θα προσπαθήσω να φτιάξω έναν πάγκο για να κάνω για μπάρα, να το πω έτσι. Μπάρα, ναι, καταλάβατε. Δεν ξέρω κατά πόσο θα πάει καλά αυτό, θα δείξει όμως. Είμαστε εδώ για να δοκιμάζουμε. Μάλλον είμαι εδώ για να δοκιμάζω και εσείς από το πράγμα το βλέπετε για να γελάτε. Κάτι είναι γι' αυτό. Ουσιαστικά αυτό το βίντεο θα χωριστεί σε δύο parts. Το πρώτο part θα είναι αυτό που βλέπετε με χάσει τώρα που θα φτιάχνω τον πάγκο, ρε παιδί μου. Ας πούμε, πάγκο, εντάξει, θα βγει ακριβώς. Και το δεύτερο part θα είναι που απλά θα προσπαθήσω να καθαρίσω όσο πιο καλά πέρα από το χώρο. Από πράγματα που έχει, σκουπίδια και οτιδήποτε άλλο τέλος πάντων. Οπότε αυτά, μην το καθυστερώ άλλο, σιγά σιγά πάμε να ξεκινήσουμε με το πρώτο part που είναι να φτιάξω τον πάγκο. Πάμε να δούμε τι έχω σκεφτεί να κάνω και πάμε να δούμε αν θα πετύχει. Λοιπόν, αυτό που έχω σκεφτεί να κάνω είναι να βάλω αυτό εδώ πέρα, το οποίο δεν είναι ένα παλιό τραπέζι που έχει ένα τζάμι κάποτε, αλλά το τζάμι έσπασε, το πετάξαμε, δεν έχω ιδέα τι το κάναμε. Και πρέπει να φτιάχνω και αυτό εδώ πέρα το ξύλο, σανίδα, ψανίδα ή κάτι. Και σκέφτομαι κάπως να το βιδώσω ή να το κρατήσω εδώ πάνω και να είναι κάτι σαν πάγκος. Δεν το βλέπω δεν κάνει και πάρα πολύ, Ναι. Κοίτα, το θέμα είναι να αντέξει. Αν με αντέξει, όλα γίνονται. Αλλά και το δάμα θα αντέξει εμένα αυτό θα σπάσει. Δεν πειράζει, θα ρισκάρουμε. Λοιπόν, εννοείται ότι βάζουμε λίγο μουσικούλα πάντα να πούμε, γιατί όχι βοηθάει τη μουσική συγκέντρωση. Και πάμε να ξεκινήσουμε να δούμε τι θα δούμε. Let's go! A few moments later. Λοιπόν, δούλεψε, δεν το πολύ περίμενα, δεν ξέρω, το έβαλε λίγο περίεργα, δεν το βάλε όπως τραβάμα, δεν πειράζει, δούλεψε. Ουσία το έκανα με καρδιά, επειδή μου και το κάθωσα πάνω στο ξύλο, δηλαδή το ξύλο πάνω στο ξύλο το κάθωσα με καρδιά. Τι υποποιητής. Και τώρα ήρθε η μεγάλη δοκιμή, να δούμε αν θα με αντέξει ή αν θα σπάσει και θα φύγω μέσα. Μαλάκα ρε. Όχι. Έχει ραγίσει από κάτω, έχει κάνει πάντων νοκουμί, οπότε όχι, δεν κάνει, θα σπάσει. Όχι. Later. Λοιπόν, βρήκα μια άλλη σανίδα, βρήκα αυτό. Απλά τώρα θέλω να ξαναβγάζω τα μαγιά και να βάζω άλλα. Τέλος πάντων, πάμε να δούμε αν θα δουλέψει και αυτό, αλλιώς δεν θα φτιάξουμε πάγκο σήμερα, θα μαζέψουμε. Ωραία λοιπόν, πάμε να βάλουμε σουκούλα, να φέρουμε τα πέντε γάλια που χρειαζόμαστε, που χρειάζομαι μάλλον και πάμε να ξεκινήσουμε.
1 hour later. Λοιπόν, η ώρα της κρίσεως, έβαλα αυτή που είναι παιδί μου πιο στιβαρή και πιο καλή, γιατί η άλλη απλά έσπασε, δηλαδή βγήκαν κομμάτια, δηλαδή τα καρφιά που έβαλα τα βγάλαμε κομμάτια, δηλαδή έσπασε τελείως, τέλος πάντων, οπότε πουλό. Πάμε να κάνουμε το δοκιμασμένο να αντέχει, αλλιώς δεν θα φτιάξουμε πάνω. Αλλά ναι. Φίλε. Καμία σχέση. Εδώ ξεπάνω πολύ πιο άνετα και θα δοκιμάσουμε και κάτι. Ρε, κάνει δουλειά. Δεν με χάλασε καθόλου. 2 hours later. Λοιπόν, έχει περάσει κάπως η ώρα από την ώρα που το έφτιαχνα τέλος πάντων. Λοιπόν, δεν είναι τέλειο, αλλά σε αυτό το γυμναστήριο όπως είπαμε θα είναι low budget, θα σκέφτομαι ποτέ αυτό. Δεν έχει σημασία. Δουλεύει, οπότε μας κάνει. Ναι, ορίστε το αποτέλεσμα. Δεν ξέρω, είναι λίγο ηλίθιο, απλά αυτά τα έβαλα επειδή μου είναι κάπως πιο μαλακό και να κουμπάω από το κεφάλι μου. Τέλος πάντων, it works, οπότε είμαστε καλά για τώρα. Ναι. Ναι, δεν ξέρω τι το κοιτάω, αυτό. Λοιπόν, έβαλα δύο καρέκλες. Ναι, είναι λίγο ηλίθιο αυτό που κάνει τη στιγμή. Τώρα το βλέπω αλλά και λέω αυτό είναι πολύ περίπου το προσπαθάει γυμναστήριο. Τέλος πάντων. Λοιπόν, κοιτάξτε. Για τώρα κάνεις εδώ έτσι, το αφήνεις εδώ. Ναι, χωρίς να σου ρίξει το κεφάλι μισό. Ξαπλώνεις, κάνεις λίγο έτσι, όσο αντέχεις. Το αφήνεις εδώ εκεί. Σπάσεις λιγάκι το λαιμό σου για να βγεις. Και αυτό, καλή γυμναστική. Ωραία. It works for now. To the future θα δούμε. Ναι, δεν ξέρω αγγλικά βοήθεια. The next day. Λοιπόν, γεια σας χρειάζεται στο δεύτερο μέρος αυτού του βίντεο. Σήμερα μου καθεώρησα να καθαρίσουμε όσο μπορούμε εδώ πέρα το χώρο και εδώ μπορούμε γιατί δεν είμαι μόνος μου. Έχει έρθει ο Χρήστος να με βοηθήσει μέσα από την κάμερα. Τον έχετε δει. Τώρα που δεν έχετε δει γενικά στο κανάλι, το χώρο δεν έχει τόσο σημασία. Είναι το 4 μόνο. Ναι. Μην το καθυστερούμε άλλο, έχει κολλώσει, έχω σκάσει, δεν ξέρω. Δεν ξέρω αν έχω σκάσει. Όχι, εγώ το ξέρω. Τέλος πάντων. Ναι, πάμε να βάλουμε μουσική και ξεκινάμε. 6 hours later. Από ό,τι βλέπετε νύκτωσε, γιατί κάτσαμε εδώ πέρα και λέγαμε ιστορίες, πάντων πέρασε η ώρα, τα είπαμε εδώ και πέρασε η ώρα. Τελειώσαμε για σήμερα, κάναμε ό,τι καλύτερο μπορούσαμε, τουλάχιστον για τώρα δηλαδή. Γιατί εντάξει, μελλοντικά εννοείται ότι εδώ πέρα ο χώρος θα γίνει ακόμα καλύτερος. Οπότε πάμε να σας κάνουμε ένα μικρό tour για τώρα, για το πώς είναι ο χώρος αυτή τη στιγμή και μελλοντικά σιγά σιγά θα δούμε σε τη σειρά πώς θα εξελιχθεί. Πάμε. Λοιπόν, ξεκινάμε από εδώ πέρα τον υποτιθέμενο πάγκο, που εντάξει μόνο πάγκος δεν είναι, απλά μια πατέντα. Για τώρα είναι καλός, μελλοντικά δεν θα έχω αυτό, θα πάρω ένα καλύτερο. Εδώ έχω έναν επίσης πάγκο για βαράκια, τον έφερα off camera, δεν τον έφερα δηλαδή σε βίντεο. Το αστείο έχω ταιριάξει perfect τα βαράκια σε αυτό. Και αυτό επίσης είναι κάτι παλιά από τη δουλειά, το έχω για βάρη, αλλά δεν βλέπω να κρατάει πολύ, θα σκιστεί η σακούλα. Τέλος πάντων, ένα καθένα εδώ πέρα για να
κάνεις έτσι εδώ να βλέπεις που κάνεις βάρη και να φλεξάρεις έτσι πόσο γαμιάς είσαι. Εδώ έναν σάκο κατά το πόκτητο από το τζάμπο είναι το 10, πώς είναι θα πάει, 7 ευρώ κάπου εκεί, δεν θυμάμαι. Ναι, έχω εδώ πέρα γάντια, γιατί είναι και πολύ άντρας, κάτι του Σπάντερμαν. Που είναι και αυτά κατασκισμένα, δηλαδή εντάξει, ναι. Τέλος πάντων, ό,τι έχει ο καθένας. Ναι, χτυπάω εδώ πέρα, άμα έχω νεύρα και θέλω με την καθηγήτριά μου από το γυμνάσιο ή από χάψωνα που με εκνευρίζει, το χτυπάω εδώ. Και αυτό τώρα, ακούστε, αυτό που είναι μονόζυγο πάλι από τα τζάμπο για πόρτα. Ήθελα κάπως να το βάλω στον τοίχο, αλλά δεν βγήκε πολύ καλά αυτό, δηλαδή δεν μπορούσα να το βάλω στον τοίχο. Οπότε το έχω απλά για να κάνω push-ups και τέτοια, γιατί είναι και γι' αυτό. Δηλαδή μπορείς να κάνεις και Κυριακούς, αλλά σιγά μην κάνει Κυριακούς όπως αυτό εδώ πέρα. Και τέλος, αλλά αυτό δεν θα είναι απλά για να ράζω. Και τέλος αυτό εδώ, το οποίο αυτό δεν πρέπει να κάνω για Κυριακούς, μπορεί να κάνω σε αυτό και όχι στο άλλο το τζάμπο. Και ένα στρώμα, κάτι, γυμναστικής, δεν ξέρω πώς λέγεται. Τέλος πάντων, αυτό είναι λοιπόν το τωρινό γυμναστήριο, κάτσε εδώ από το κάμερα, 360. Αυτό για το τωρινό γυμναστήριο θα μείνει έτσι και λίγο καιρό μέχρι να δω τι άλλο μπορώ να κάνω DIY ή και όχι εδώ μέσα. Και αυτά μην τζονισμένοι για επόμενα βίντεο, γιατί αυτό μέσα από ό,τι καταλάβω είναι στοιχειωμένο. Τέλος πάντων, επειδή μιλάω πάρα πολύ, αυτά είναι το επόμενο βίντεο, θα πω σε ένα επόμενο Gym Project βίντεο και γενικά σε επόμενο βίντεο. Τα λέμε.